Γεια σας παιδιά, ενεργούμε εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ανάλυση σε ένα βίντεο το οποίο είναι βίντεο Fortnite, το οποίο τράβηξα με τον Enderman GR, στο οποίο δυστυχώς αδικήθηκα παιδιά σε μηνύσιμο βαθμό. Είναι κάτι το οποίο παίρνω πάρα πολύ σοβαρά. Πάμε λοιπόν να δούμε την κοσμική αδικία που μου συνέβη σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, όπως βλέπετε πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, βρίσκομαι εδώ με Nitro Fist. Έχει μείνει ένα άτομο, είναι 3 άτομα, τα 2 είμαστε εμείς, Enderman GR. Πάμε να δούμε. Τι είναι, δεν μπορώ να το δω καλά. Παιδιά, επίσης στο βίντεο αγνοήστε τη φωνή μου. Δεν είναι η κανονική μου φωνή, είχα voice changer. Δεν ξέρω γιατί ήταν απλά ένα αστείο που κάναμε μεταξύ μας. Αγνοήστε τη φωνή μου. Όπως βλέπετε όμως τους 55 damage. 110 damage. Να το ξαναδούμε. 110 damage. Όπως βλέπετε ήταν εδώ πέρα. Όπως βλέπετε πάω να τον χτυπήσω, να του δώσω το τελειωτικό για να πέσει κάτω και ανεβαίνει τις σκάλες. Εδώ πέρα ο Enderman GR με το skin της Billie Eilish, το οποίο να προσθέσω είναι πολύ γκέι. Πριν από λίγο έκλασα. Έλα! Λοιπόν, όπως βλέπετε μου άνοιξε την πόρτα μπλοκάροντας έτσι το τελειωτικό. Να μην το Μαλάκα χάσω. η πόρτα, μαλάκα μου μπλόκαρε στο killer, μαλάκα. Εδώ η φίλη μας γελάει με τα χάλια της κατάστασης, με την αδικία που έπρεπε να υποστώ. Και εδώ όπως βλέπετε έδωσε το τελειωτικό χτύπημα ο Enderman GR αντί για εμένα. Πήρε μόλις 2 σφαίρες για να πεθάνει. Πρέπει να ήταν πάρα πολύ low, κυρίες και κύριοι. Το είδες. Δεν το είδα. Πω, ήτανε. Αν μη τι άλλο, πήραμε το dub, αλλά τι να πει κανείς, κυρίες και κύριοι. Μια μεγάλη αδικία έγινε αυτή την ημέρα. Δεν θα ξεχαστεί σύντομα αυτό. Εντάξει, θα τα βρει μπροστά του το παιδί. Αυτά ήθελα να πω εγώ σήμερα, παιδιά. Δεν με βρήκατε και στην καλύτερη κατάσταση, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά έχει η ζωή, αυτά έχει η ζωή. Θέλω να σας ευχηθώ καλό υπόλοιπο καλοκαιριού επίσης και καλή συνέχεια. Γεια σας. Τη στιγμή και έχω ξεχάσει να πω, συγγνώμη αν ακούστηκε ο σκύλος μου από πίσω, έχω ξεχάσει να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τις τελευταίες μέρες έχει γίνει κάτι απίστευτα τραγικό στη ζωή μου και μου κάνανε hack το προφίλ. Μου κάνανε hack το προφίλ, το οποίο σε περίπτωση που δεν ξέρετε σημαίνει άμαξα προς μίσθωση. Μου κάνανε hack το προφίλ. Δεν είμαι εγώ αυτό το πράγμα, δεν είμαι εγώ αυτό που λένε ότι είμαι. Μην πιστεύετε τις φήμες. Αυτά ήθελα να πω. Γεια σας.